Πώς θα πετύχω την πιο γνωστή και viral άσκηση που ακούγεται σε όλο το TikTok? Πάμε να δούμε βήμα-βήμα πώς θα το καταφέρουμε. Αρχικά, παράγουμε έναν ήχο που ακούγεται κάπως σαν «για». Θέλουμε να είναι χαλαρό το σαγόνι, χαλαρή η γλώσσα. Γι' αυτό και χρησιμοποιούμε το γράμμα «γ». Επειδή αυτό στην παραγωγή του φέρνει λίγο αέρα, δεν είναι δηλαδή τόσο γλωτιδικό, μας δίνει τη δυνατότητα να υπάρχει μια χαλαρότητα και στη γλώσσα και στο σαγόνι. Αν παρατηρήσουμε το πώς το κάνει εκείνη που το εφήβρε ουσιαστικά αυτή την άσκηση, που την έκανε τέλος πάντων viral, θα δούμε ότι έχει σηκωμένα τα φρύδια της, είναι χαλαρό το πρόσωπό της και το στόμα της ανοίγει τέρμα κάθετα. Ουσιαστικά αυτό που προσπαθεί να πετύχει είναι μια χαλαρότητα σε όλα και μια υψηλή τοποθέτηση, καθώς κατά βάση αυτό που θέλει είναι να τραγουδήσει μια ψηλή νότα, άρα θα χρησιμοποιήσει το head voice με ένα λίγο πιο μεικτό τρόπο, άρα θα χρησιμοποιήσει και τη δύναμη της μάσκας. Πώς μπορώ να εφαρμόσω αυτό το για μόνος που δεν ξέρω από φωνητική ή που γενικά δυσκολεύομαι να πετύχω τις δυνατές και ψηλές νότες? Η λύση είναι πάρα πολύ απλή. Ξεκινάς παράγοντας χαλαρά, χωρίς να το σκέφτεσαι, για, μαλακά, έτσι έναν απλό ήχο, και αρχίζεις και βλέπεις πώς αντιδρά το στόμα σου και πώς αντιδρά γενικότερα το πηγούνι σου, το σαγόνι σου και όλα αυτά. Μη σε αγχώνει η αναπνοή. Αυτή η άσκηση βοηθάει και στο να μπορέσει να χρησιμοποιηθεί σωστά το διάφραγμα. Γι' αυτό λοιπόν το μόνο που πρέπει να κάνεις είναι να χρησιμοποιήσεις το χέρι σου, όπως ακριβώς κάνει και η αγαπημένη μας vocal coach, και να στείλεις το χέρι από το κούτελο, περίπου το ύψος από εδώ πέρα, προς τα πάνω. Άρα να κάνεις κάτι σαν raise your ya. Πάμε να δούμε αυτή την άσκηση σε ένα από τα πιο γνωστά που ακούμε αυτή την περίοδο τραγούδι, το αστερομάτα. Παίρνουμε τα χέρια μας, ακουμπάμε το πρόσωπό μας και κάνουμε στον τόνο που θέλουμε. Συγκεκριμένα, original είναι εδώ πέρα. Για. Σε περίπτωση που έχεις πιο ψηλή φωνή ή είσαι τενόρος και γενικότερα θες να δουλέψεις λίγο τις πιο ψηλές σου νότες, μπορούμε να το δοκιμάσουμε και εδώ. Για. Εάν θέλεις να δεις και άλλα τέτοια βιντεάκια, ακολούθησέ με στο προφίλ μου στο TikTok και στο Instagram, κάνε ένα like, μοιράσου το γενικά με οποιονδήποτε θέλεις και στείλε μου στο inbox, στο προσωπικό μήνυμα, σε οποιοδήποτε πλατφόρμα, μία άσκηση που δεν καταλαβαίνεις και εγώ θα σου βρω και το τραγούδι και την τραγουδίστρια που το χρησιμοποιεί. Και εννοείται και τη λύση.